Δεν αξιοποιήσαμε ως Ελλάδα τον θεσμό του Ευρωκοινοβουλίου. Αυτό που λέτε είναι πολύ σωστά. Θα. Τι έγινε όμως στο παρελθόν, πού ήταν οι Έλληνες ευρωβουλευτές τα τελευταία 5 χρόνια? Ένα μικρό παράδειγμα. Τι εννοείται που ήταν? Εκεί και με ισχυρή παρουσία μας λένε. Ναι, μπράβο. Αυτή η παραπληροφόρηση ότι όλα πάνε καλά με πειράζει. Με πειράζει και πειράζει πάρα πολύ κόσμο έξω. Ένα μικρό παράδειγμα. Τη τελευταία εβδομάδα της περασμένης πενταετίας συζητάγαμε ένα από τα μεγάλα 5 εθνικά θέματα. Τους κλεμμένους πολιτιστικούς θησαυρούς της Ελλάδας και της Ευρώπης. Για μαντέψτε, κυρία Τσαπανίδου, πόσοι Έλληνες ευρωβουλευτές ήταν στην αίθουσα και πήραν το λόγο? Πόσοι? 0. Είχα τη τιμή ως εκλεγμένος των Γερμανών, Έλληνας βέβαια, να πάρω το λόγο και να μιλήσω πάνω σε αυτό το θέμα. 0. Αυτό μας δείχνει ότι δεν έγινε μια σωστή διαχείριση του θεσμού Ευρωκοινοβουλίου τα τελευταία 5 χρόνια.